Ατελείωτη είναι η μάχη με τα πύρινα μέτωπα στη Ρόδο για έκτη συνεχόμενη μέρα. Οι πυροσβεστικές δυνάμεις με τη βοήθεια 15 εναέριων μέσων προσπαθούν να ελέγξουν την πύρινη ρέλαπα που έχει κάψει ό,τι βρίσκει μπροστά της, συμπεριλαμβανομένων σπιτιών και ξενοδοχείων. Οι αρχές λένε ότι έχουν πραγματοποιήσει τη μεγαλύτερη επιχείρηση εκένωσης που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα, καθώς 19.000 άνθρωποι, στην πλειοψηφία τους τουρίστες, μεταφέρθηκαν με ασφάλεια μακριά από τις εστίες της φωτιάς. Οι επισκέπτες του νησιού βίωσαν κάτι πρωτόγνωρο, όπως λένε, καθώς η αστυνομία έσπευσε στα ξενοδοχεία και ζήτησε την άμεση εκένωσή τους, χωρίς να υπάρχει άπλετος χρόνος για να μαζέψουν τα πράγματά τους. Ένας αστυνομικός ήρθε με αναμένες τις σιρήνες του περιπολικού. Φώναξε στον ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου να μας βγάλει όλους έξω. Μας είπαν να φτιάξουμε γρήγορα μία τσάντα και μας βοήθησαν και οι εργαζόμενοι του ξενοδοχείου. Δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε στο ξενοδοχείο μας γιατί η αστυνομία μας είπε ότι δεν γίνεται. Όμως τελικά καταφέραμε κάπως να πάμε εκεί και να πάρουμε τις βαλίτσες μας και μετά περιμέναμε στη θάλασσα μέχρι να μας παραλάβει κάποιος. Οι 16.000 μεταφέρθηκαν οδικώς και άλλες 3.000 άνθρωποι μέσω θαλάσσης με ιδιωτικά σκάφη που είχε επιτάξει η ακτοφυλακή, καθώς και με πλωτά του λιμενικού σώματος. Το πλήγμα στο φυσικό περιβάλλον της Ρόδου είναι τρομακτικό, κάτι που ισχύει και για τον τουρισμό στην καρδιά μάλιστα του καλοκαιριού. Τσέχοι επισκέπτες που γύρισαν στην πατρίδα τους μετά τις φωτιές αποκάλυψαν αυτά που βίωσαν. Περιμέναμε εκεί που μέναμε για 6 ή 7 ώρες. Μετά ήρθε ο στρατός και μας βοήθησε να φτάσουμε μέχρι τη Λίνδο. Από εκεί πήγαμε στο αεροδρόμιο. Δεν υπήρχε χάος εκεί. Φυσικά και φοβηθήκαμε πολύ όμως. Έχουμε 2 μικρά παιδιά και η φωτιά είχε φτάσει μερικές εκατοντάδες μέτρα μακριά από το ξενοδοχείο μας. Δεν ήταν και πολύ ευχάριστο. Βασικά η φωτιά έκαιγε από την Τρίτη και κανείς δεν έκανε τίποτα. Δεν είδαμε τις φλόγες, αλλά ο καπνός υπήρχε από την Τρίτη και οι υπεύθυνοι του τουριστικού πρακτορείου δεν έκαναν τίποτα. Έτσι φτάσαμε να έρχονται και άλλοι άνθρωποι εκεί που μέναμε. Η αεροπορική εταιρεία Jet2 ανακοίνωσε αρχικά ότι διακόπτει όλες τις πτήσεις προς τη Ρόδο μέχρι και την 3η 25 Ιουλίου, αλλά λίγη ώρα αργότερα επέκτηνε την ακύρωση πτήσεων μέχρι και τις 30 του μήνα. Παρόμοια απόφαση έλαβε και η TUI που ματέωσε τις πτήσεις για Ρόδο μέχρι την 3η, ενώ η EasyJet δίνει τη δυνατότητα ακύρωσης μετάβασης στη Ρόδο για όσους έχουν πτήσει μέχρι τις 29 Ιουλίου και παρέχει voucher ή δωρεάν αλλαγή σε άλλη ημερομηνία. Το αεροδρόμιο της Ρόδου λειτουργεί από το απόγευμα της Κυριακής Κέντρο Εξυπηρέτησης των Ξένων Πολιτών από στελέχη του Υπουργείου Εξωτερικών που μετέβησαν στο νησί για να βοηθήσουν όσους έχουν χάσει τα έγγραφά τους.